Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Κυριακή 24 Σεπτεμβρίου του 2023 και έρχονται βροχές για τους ελαιοπαραγωγούς. Είναι χρήσιμες οι βροχές, γιατί τώρα θα βάρουν λάδι, λέει, μετά του σταυρούλε βάζουν λάδι οι ελιές, οπότε καλοδεχούμενες. Δεν είναι καλοδεχούμενες άμα είναι παραπάνω από όσο πρέπει στη Θεσσαλία, και ήδη βλέπω ότι τα παθήματα έγιναν μαθήματα από την προηγούμενη καταστροφή. Ο στρατός ήδη στέλνει από τώρα μονάδες πριν γίνει η καταστροφή. Έτσι έπρεπε να γίνει και την πρώτη φορά, αν μιλάμε για επιτελικό κράτος. Περιμένουμε, θα βγάλουν με αυτή τη βροχή και άλλο ένα χέρι οι καλλιεργητές της Μυδικής, του Τριφύλι δηλαδή. Συνεχίζω να πιστεύω ότι, και δεν το λέω εκ του ασφαλούς, μακάρι να μπορούσα να πάω να κάνω, έχω έτοιμο το κοπάδι στο χωριό, πρέπει οι Έλληνες να ξαναδούν το θέμα της κτηνοτροφίας και της οικόσιτης, διότι με 15 ευρώ το κιλό τη φέτα και 20 τη γραβιέρα δεν μπορεί να ζήσει μια οικογένεια. Δεν γίνεται να έχουν μια γελαδίτσα στο σπίτι, δυο κατσίκες, και εκεί να δείτε πλούτο. Και μιλώ για αυτούς που έχουν τη δυνατότητα σε χωριά, έτσι. Εκεί να δείτε πλούτο, γιατί εγώ έζησα σε τέτοια οικογένεια όταν υπήρχε ανέχεια δεκαετία του 60, δύσκολα χρόνια. Εμείς ήμασταν το πιο πλούσιο σπίτι. Λεφτά μπορεί να μην υπήρχαν, αλλά υπήρχαν προϊόντα και με τη γεωργική παραγωγή και με την κτηνοτροφική. Άρα εντάξει, βολευτήκαμε με τις συντάξεις, με αυτά τα πας που λένε και με τα επιδόματα. Όχι. Ατά κυλίαν και γομώνε που λένε στα ποντιακά. Δεν είναι έτσι. Να ξαναγυρίσουμε στη σιγουριά της δικής μας παραγωγής, και από εκεί και μετά ό,τι πάρουμε από το κράτος ή από τα ασφαλιστικά ταμεία, δεν ξέρω εγώ, από το συντάξει, είναι το επιπλέον. Αλλιώς έρχονται δύσκολα χρόνια. Και δεν κινδυνολογώ, το ξέρετε, και θα δείτε παρακάτω τι γίνεται στη Γερμανία λόγω αυτής της κατάστασης. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Ευχόμαστε στους κατοίκους της Θεσσαλίας να αντέξουν σε αυτό που έρχεται, να μην είναι καταρχάς κάτι δύσκολο, και το κράτος και η κοινωνία να σταθεί στους ανθρώπους αυτούς όσο γίνεται πιο κοντά. Ένας φίλος στέλνει στο χθεσινό βίντεο ένα σχόλιο, αλλά δεν γράφει το όνομά του. Λέει user τάδε, δεν αναφέρεται. Σάβα, ενώ εδώ και χρόνια σε παρακολουθώ να κάνεις μια εξαιρετική προσπάθεια ανάλυσης στρατιωτικών, πολιτικών και ιστορικών θεμάτων, έχεις μια ιδιαίτερη μανία στα ιστορικά θέματα να παραποιείς πλήρως την ιστορία, την εκστρατεία του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο. Το τότε φιλελληνικό κίνημα στην Ευρώπη είχε κοπάσει. Τούρκοι και Έλληνες, συμπεριλαμβανομένου και του Κολοκοτρώνη, επαναλαμβάνω, συμπεριλαμβανομένου και του Κολοκοτρώνη, είχαν δεχθεί οριστικά ότι η Επανάσταση είχε τελειώσει και ότι καμιά ελπίδα απελευθέρωσης των Ελλήνων δεν υπήρχε. Οι μόνες ελεύθερες περιοχές ήταν το Ναύπλιο, που κρύβονταν ο Κολοκοτρώνης με λιγοστό εθνικό στρατό, η Ακρόπολη των Αθηνών, η Ύδρα και οι Σπέτσες. Ο Ιμπραήμ θεωρούνταν από όλους ανίκητος. Τότε ανέλαβαν μόνοι και αβοήθητοι την Επανάσταση οι Μανιάτες, με αρχηγούς τους Μαυρομιχάληδες, στη μεγαλειώδη μάχη του Πολυάραβου και στις επακόλουθες μάχες της Βέργας και του Δερού, συντρίβουν τον στρατό του Ιμπραήμ. Μετά τα νέα αυτά, οι μεγάλες δυνάμεις καταλαβαίνουν ότι όσο στρατό και να χρησιμοποιήσουν οι Τούρκοι, οι Έλληνες στο τέλος θα απελευθερωθούν. Τότε αλλάζει μοιραία και η διπλωματικά εμπλοκή των μεγάλων δυνάμεων ναυαχία του Ναβαρίνου. Όταν ο στρατός του Γάλλου στρατηγού Μεζόν φτάνει στην Πελοπόννησο, βρίσκει ένα ταλαιπωρημένο και αποδεκατισμένο τουρκοαιγυπτιακό στρατό από τους Μανιάτες. Αυτή είναι η ιστορία και είναι πεντακάθαρα αναμφισβήτητη και γραμμένη παντού. Η μάχη του Πολυάραβου εναντίον του Ιμπραήμ θα έπρεπε να έχει την ίδια θέση με τη μάχη στα Δερβενάκια εναντίον του Δράμπαλη. Δυστυχώς εμείς οι Έλληνες δεν
πολυαναφέρουμε την καθοριστική σημασία των μανιατών στην απελευθέρωση της χώρας, ίσως λόγω και ότι ένας μανιάτης Μαυρομιχάλης σκότωσε λίγο αργότερα τον Καποδίστρια. Κανείς δεν αμφισβητεί ότι η μεγαλύτερη φυσιογνωμία της Επανάστασης ήταν ο Κολοκοτρώνης. Κανείς δεν αμφισβητεί την πατριωτική φυσιογνωμία του Καποδίστρια, αλλά να υποβιβάζεται και να μην αναφέρεται η καθοριστική μάχη του Απαλιάραβου, που έκρινε ουσιαστικά την απελευθέρωση της χώρας, ποτέ δεν το κατάλαβα. Υπάρχει λόγος να παραποιούμε την ιστορία μας. Λοιπόν, καταρχάς, εγώ ομολογώ ότι δεν ξέρω όλες τις πτυχές της ιστορίας. Πήγα για τη μάχη της Βέργας επειδή μ' αρέσει όταν πηγαίνω κάπου σε κάποια περιοχή να τη συνδυάζω την επίσκεψη να διαβάζω δηλαδή για τα ιστορικά γεγονότα. Για τη μάχη της Βέργας είχα διαβάσει. Θεωρώ όμως, επειδή τώρα με έναυσμα αυτό που μου έγραψε, κάθισα και διάβασα κάμια ώρα λίγο την πορεία του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο, νομίζω ότι είναι υπερβολικό αυτό που λες. Ασφαλώς έπαιξαν ρόλο αυτές οι τρεις μάχες. Είδα όμως ότι έκανε το λάθος ο Ιμπραήμ, κατέλαβε την Τρίπολη και εκεί δέχθηκε ακριβώς υπέστη αυτά που είχαν υποστεί οι προηγούμενοι που κατήχαν την Τρίπολη από τον Κολοκοτρώνη. Δεν πιστεύω ότι ο Κολοκοτρώνης είχε καταθέσει τα όπλα. Ίσα-ίσα διάβασα για καμιά δεκαριά μάχες που γίνανε, σε όλες με την καθοδήγηση του Κολοκοτρώνη, Νικηταράς, Πλαπούτας, είδα και κάποιον Αλμέιδα, Πορτογάλο, ο οποίος πολέμησε και έμεινε μέχρι τέλους εδώ στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν έχει καμία σχέση με τον Αλμέιδα τον τωρινό. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα ξαναμελετήσω τις τρεις μάχες των Μανιατών. Κανείς δεν θέλει να δικήσει κανέναν, δεν ξέρω τώρα για ποιο λόγο έχεις αυτήν την εντύπωση. Επίσης υπάρχουν και οι μάχες που έδωσαν οι Ντρέδες στα λεγόμενα Σουλιμοχώρια, που και αυτοί νίκησαν τον Ιμπραήμ. Ο Ιμπραήμ τους ζήτησε να παραδοθούν, δεν παραδόθηκαν, τους κοπάνισαν τους Αιγύπτιους. Δεν είναι έτσι. Δεν πίστηκε ο Κολοκοτρώνης ότι τελείωσε η Επανάσταση. Ήταν ένα στάδιο, ταλαιπώρησαν τον Μπραήμι και ήρθε η στιγμή να τον κοπανίσουν. Δεν ήταν καθοριστική σημασία στο Ναβαρίνο. Καθοριστική σημασία ήταν ο πόλεμος φθοράς που έκαναν οι Έλληνες, αν θέλεις με καθοριστική σημασία των Μανιατών, αλλά όλοι οι Έλληνες, πόλεμος φθοράς που έφτασε σε αδέξοδο τον ίδιο τον Ιμπραήμ και όχι την Επανάσταση. Γιατί υπήρχε και η Ρούμελη. Πώς δηλαδή τελείωσε η Επανάσταση. Λοιπόν, αυτά με τον φίλο μας. Να πούμε ότι προχθές μία μαύρη επέτειο που δεν αναφέραμε, ήταν η μέρα που απαγχωνίστηκε ο Νίκος Καπετανίδης, ένας δημοσιογράφος από την περιοχή του Πόντο, ο οποίος αντιστάθηκε, έμεινε όρθιος και είπε απίστευτα πράγματα. Θεωρώ ότι πρέπει να αναδειχθεί στην Ελλάδα ως ένα από τα σύμβολα της δημοσιογραφίας, που κάτω από δύσκολες συνθήκες με κίνδυνο της ζωής του μετέδιδε μια δύσκολη πραγματικότητα που βίωναν οι Έλληνες στον Πόντο, τα χρόνια της γενοκτονίας, απειλήθηκε και στο τέλος ακριβώς γι' αυτό, επειδή δεν υπέστειλε την σημαία της υπεύθυνης και αντικειμενικής δημοσιογραφίας, τον εκτέλεσαν. Για να διαβάσουμε λίγα. Υπόψη είναι ότι τον Νικόλαο Καπετανίδη τον τιμήσαμε, εκδώσαμε το πρώτο βιβλίο που έγραψε ένας μικρανεψιός του, που αφορά τη ζωή του, το εκδώσαμε εμείς ως εκδοτικός οίκος. Στη συνέχεια έγιναν κάποιες κινήσεις, έχουν γίνει και ένας Ανδριάντας έχει υψωθεί στην Θεσσαλονίκη, υπάρχει και ένας σύλλογος τώρα που κινείται στο χώρο με γνώμονα το έργο και τη θυσία του Καπετανίδη. Μαχητικός δημοσιογράφος και εκδότης της ελληνικής εφημερίδας της Τραπεζούντας Εποχή, που απαγχωνίστηκε από τους Τούρκους για τις πατριωτικές του ιδέες. Ενοχλητικός ήταν. Γεννήθηκε το 1889 στη Ριζούντα του Πόντου, που είναι μια πόλη βόρεια της Τραπεζούντας. Φοίτησε στο φροντιστήριο της Τραπεζούντας, εκεί θα κάνω μια αναφορά άλλη φορά, ένα καταπληκτικό εκπαιδευτικό ίδρυμα,
που το έχτισαν οι Έλληνες, ξεκίνησαν την τελευταία δεκαετία του 19ου αιώνα, νομίζω το 1903 εγκαινιάστηκε. Εγώ πήγαινα στο σχολείο το χειμώνα και κουβαλώσαμε και ένα ξύλο για τη σόμπα, ο κάθε ένας μαθητής. Αυτοί το 1903 είχαν στην Τραπεζούντα, χωρίς Υπουργείο Παιδείας, χωρίς μίζες, χωρίς ρουσφέτια, είχαν κάνει μόνοι τους, με λεφτά που έδωσαν οι Έλληνες της Τραπεζούντας, της Κερασούντας, της Ρωσίας που είχαν καταφύγει εκεί και ήταν επιχειρηματίες, είχαν καλοριφέρ το 1903. Τετραόροφο, πενταόροφο κτίριο, υπάρχει μέχρι σήμερα, φιλοξενεί ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα της Τουρκίας. Εκεί φοιτησε λοιπόν ο Νίκος Καπετανίδης, εργάστηκε για λίγο ως δάσκαλος και κατόπιν ως δημοσιογράφος στο περιοδικό Επιθεώρηση που εξέδιδε ο Φίλων Κτενίδης, άλλη μεγάλη προσωπικότητα του ποντιακού ελληνισμού. Το 1918 ξεκίνησε τη δική του εκδοτική προσπάθεια με την εφημερίδα Εποχή. Μέσα από τις στήλες της εφημερίδας του αποκάλυπτε τις τουρκικές διώξεις και τα εγκλήματα εις βάρος των Ελλήνων στη διάρκεια της διάπραξης του εγκλήματος της γενοκτονίας από τους υπερμάχους, από τον Ερντογάν, ο οποίος είναι υπέρμαχος της γενοκτονίας. Οι ειδικοί μας κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν. Υπήρξε υπέρμαχος της δημοτικής γλώσσας στην εκπαίδευση και μαζί με άλλους επιφανείς πόντιους της εποχής αποτέλεσε την πνευματική ηγεσία του πόντου, η οποία αγωνίστηκε για την προστασία του ελληνικού στοιχείου. Η πνευματική δραστηριότητά του δεν περιορίστηκε εκεί, αλλά συμμετείχε και στο γλωσσικό ζήτημα ως υποστηρικτής της δημοτικής γλώσσας. Στις 20 Μαρτίου του 1920 συναντήθηκε με τον σφαγέα των Αρμενίων και των Ελλήνων του Πόντου, τον Τοπάλ Οσμάν, μια βδελιρή προσωπικότητα από την Κερασούντα, ο οποίος έφυγε από την Κερασούντα με τους σφαγείς του, πήγε στην Τραπεζούντα και πήγε στο γραφείο του. Και εκεί του είπε του Καπετανίδη, γιατί γράφεις εναντίον μου στην εφημερίδα σου? Έγραφε για τα εγκλήματα που έκανε. Εγώ αγαπάω τους Έλληνες και υπολείπτομαι αυτούς που κάθονται ήσυχα. Όπως τώρα κάποιοι που κάθονται ήσυχα και δεν ενοχλούν τους Τούρκους, αυτούς οι Τούρκοι τους αγαπάνε. Και τότε ο σφαγέας των Ελλήνων είπε, εγώ τους Έλληνες που είναι ήσυχοι και φρόνιμοι τους αγαπάω. Μιλώ για αυτούς που γράφουν και 4-4 τα άρθρα. 4-4 τα άρθρα. Αλλά δεν συγχωρώ αυτούς που δεν είναι πιστοί στην πατρίδα μου. Μη γράφεις ψέματα, γράφε την αλήθεια. Παρά την απειλή, ο Καπετανίδης συνέχισε να γράφει. Το τελευταίο φύλλο της εποχής, της εφημερίδας του, εκδότη και δημοσιογράφη, κυκλοφόρησε στις 5 Μαρτίου του 1921. 5 μέρες αργότερα συνελήφθη και οδηγήθηκε ενώπιον του Δικαστηρίου Ανεξαρτησίας στην Αμάσια με την κατηγορία ότι βρέθηκε στο σπίτι του ένα γράμμα του εμπόρου Κωνσταντίνου Κωνσταντινίδη που αναφερόταν στη δημιουργία του ανεξάρτητου ποντιακού κράτους. Τότε λοιπόν τον κατηγόρησε ο εισαγγελέας και ο πρόεδρος ότι θέλεις, αφού βρήκαμε αυτή την επιστολή, ότι εργάζεσαι στη δημιουργία ενός ποντιακού κράτους. Ξέρετε τι απάντησε στο δικαστήριο? Δεν φοβήθηκε, δεν έσκυψε το κεφάλι. Όχι κύριε πρόεδρε, εγώ δεν θέλω να κάνω ένα ποντιακό κράτος εδώ. Εγώ θέλω την ένωση του Πόντου με την Ελλάδα. Καταδικάστηκε σε θάνατο και εκτελέστηκε δια απαγχωνισμού μαζί με άλλους 68 Έλληνες του Πόντου στις 21 Σεπτεμβρίου στην Αμάσια. Όταν τον οδήγησαν στην Αγχώνη, και εκεί δεν δίλιασε και εκεί δεν έκλεισε τα μάτια, ξέρετε τι αναφώνησε? Ζήτω η Ελλάς. Αιωνία η μνήμη του μάρτυρα, του ήρωα, του συμβόλου της δημοσιογραφίας του Νίκου Καπετανίδη. Λοιπόν, πάμε. Έχουμε αρκετή ειδησιογραφία για απόψε. Η Washington Post αναφέρει ότι στο Ραμπότινο, όπου συνεχίζεται η προσπάθεια των Ουκρανών να καταλάβουν το Βερμπόβε, και όπως είπαμε πλέον μετά την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί με την πορεία της αντεπίθεσης, δεν βάζουν τους υπερφύαλους στόχους, θα πάρουμε την Κριμαία αύριο και θα βγούμε. Όχι. Ο τελικός στόχος μάλλον της αντεπίθεσης ότι είναι το Τοκμάκ. Μάλλον
και βλέπω ότι αυτό διακινείται. Το Τοκμάκ είναι μια πόλη που βρίσκεται κοντά, 15 χιλιόμετρα περίπου, 10 χιλιόμετρα, 15 από εκεί που βρίσκονται τώρα. Μάλιστα χθες είδα ότι και το βομβάρδισαν. Είναι μια κομμόπολη. Εάν καταλάβουν το Τοκμάκ, κατά πάσα πιθανότητα θα σημάνει το τέλος της αντεπίθεσης, τουλάχιστον νότιο τομέα, και στη συνέχεια θα ακολουθήσει μία περίοδος ανασυγκρότησης για να ακολουθήσει δεύτερη φάση αντεπίθεσης όποτε και εάν. Και θεωρώ ότι είναι εφικτός ο στόχος. Αν εκεί δώσουν όλο το βάρος του πολέμου, θεωρώ ότι είναι εφικτός ο στόχος, και το λέω αυτό λαμβάνοντας υπόψη τα δεδομένα στο έδαφος. Ότι εκεί, εάν δεν υπολογίσουν τις απώλειες οι Τούρκοι, οι Ουκρανοί, εάν συνεχίσουν να στέλνουν εκεί τις καλύτερες ταξιαρχίες που έχουν και το καλύτερο υλικό και οπλικά συστήματα και υποστηρίξουν αυτό το μέτωπο, θεωρώ ότι είναι εφικτός ο στόχος της κατάληψης του Τοκμάκ. Μια εκτίμηση κάνουμε, έτσι, μην μας κρεμάστε κιόλας. Τώρα, υπάρχει μια άλλη είδηση που κυκλοφορεί σε αμερικανικά μέσα, από ανθρώπους όμως που, για να εξηγούμαστε, που βλέπουν διαφορετικά από τα καθεστωτικά μέσα τον πόλεμο στην Ουκρανία, που λένε ότι από το Μάιο που χτυπήθηκε το Patriot στο Κίεβο με πύραυλο Κιντζάλ, ότι δεν φαίνεται να λειτουργεί. Δεν είναι μέρος της αντιαεροπορικής άμυνας. Και ότι δεν στέλνουν οι Αμερικανοί πυρομαχικά βλήματα για τους Patriot. Εκτίμηση που είδα εκεί να λένε διάφοροι, ότι είναι σε φάση επισκευής, ότι προσπαθούν να το επισκευάσουν. Ο Ζελένσκι επισκέφθηκε με επίσκεψη αστραπή και απρογραμμάτιστη το Σουδάν, το Χαρτούμ. Εκεί συναντήθηκε με τον Μπουρχάν. Ο Μπουρχάν είναι ο εις εκ των δύο πραξικοπηματιών. Ο άλλος είναι αυτός που είχε τις ομάδες ταχείας επέμβασης, το στρατό δηλαδή, ας πούμε την εθνοφυλακή, ο οποίος υποστηρίζεται από τις δυνάμεις της Βάγνερ. Πήγε εκεί για να δείξει ότι η Ουκρανία στηρίζει τον Μπουρχάν και τον έναν εκ των δύο πραξικοπηματιών, και μάλιστα είδα κάποια δημοσιεύματα, κάτι πρέπει να συμβαίνει, ότι τους βοήθησαν με μη επανδρομένα αεροσκάφη να πλήξουν τις δυνάμεις τις αντίπαλες, βοήθησαν οι Ουκρανοί. Δεύτερο φορτηγό πλοίο που αναχώρησε από ουκρανικό λιμάνι πέρασε τα στενά της Κωνσταντινούπολης, δεύτερο, παρότι δεν έχει επανενεργοποιηθεί η συμφωνία του ασφαλούς διαδρόμου με τη συμμετοχή της Ρωσίας. Οι Financial Times γράφουν ότι έχει ληφθεί απόφαση να δοθούν ορισμένες δεκάδες πυράβλων ATACMS, χωρίς κεφαλή όμως, αλλά με βόμβες διασποράς. Απλώς δεν έχει ανακοινωθεί επίσημα για να μην πάρουν μέτρα εξουδετερώσής τους οι Ρώσοι. Τώρα, τότε γιατί το αναφέρουν οι Financial Times, για να καρφώσουν τους Αμερικανούς, δεν ξέρω. Η εφημερίδα The Hill, Βοστόνης, σημαντική είπαμε, αναφέρει ότι ο Κέβιν Μακάρθι, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, που είχε βάλει βέτο στο να σταλούν $300 εκατομμύρια στην Ουκρανία για την εκπαίδευση του Ουκρανικού στρατού, άλλαξε γνώμη και είπε εντάξει να δοθούν. Πάλι χωρίς να έχω πληροφορίες, η εκτίμηση είναι ότι πιθανόν να άλλαξε, γιατί το βαθύ κράτος στην Αμερική έδειξε τα δόντια του με την υπόθεση Μενέντες και να άλλαξε γι' αυτό, δεν ξέρω. Πάντως ο νους μου πήγε εκεί, δεδομένου ότι μελέτησα την υπόθεση Μενέντες και είδα ότι ο Μενέντες ήταν στο στόχαστρο του αμερικανικού κράτους και των διοκτικών αρχών, και ότι εκεί ο ίδιος είπε ότι εδώ και ένα χρόνο, που σημαίνει ότι ήξερε. Και άμα ήξερε, τι έγινε δηλαδή? Δεν μπορούσε να προστατευτεί? Αν ήταν τεκμήριο αυτά που βρέθηκαν στο σπίτι του, δεν μπορούσε να τα κρύψει κάπου? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τον Μενέντες, τα είπαμε στη χθεσινή εκπομπή, τον στοχοποίησαν για να τον βγάλουν από τη μέση, για να λειτουργήσει το χρονοδιάγραμμα
Με τα F-16, με τη Σουηδία, με τα ελληνοτουρκική φιλία, βγήκε από τη μέση. Και δυστυχώς, θα τα πούμε στο τέλος της εκπομπής, χάρηκαν κάποιοι και στην Ελλάδα, θα κάνω μια αναφορά γι' αυτό. Η σύγκρουση της Πολωνίας με την Ουκρανία έχει προβληματίσει και την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Και θεωρούν ότι αυτό είναι ένα ρήγμα στην ενότητα του ΝΑΤΟ, ότι δεν δίνω όπλα. Άλλο να πεις από την αρχή δεν έχω τη δυνατότητα να δώσω όπλα, αυτό δεν θεωρείται ρήγμα. Και άλλο, ενώ έχεις δώσει ίσως τα περισσότερα μέχρι τώρα, κάποια στιγμή να λες δεν δίνω. Εκεί είναι ρήγμα. Και υπάρχουν φόβοι ότι αυτό θα λειτουργήσει ενθαρρυντικά και για άλλες δυνάμεις. Και γίνονται προσπάθειες, πάντως υπάρχει δυσαρέσκεια και οργή για την αγνωμοσύνη που δείχνει ο Ζελένσκι και ορισμένοι αξιωματούχοι απέναντι σε χώρες οι οποίες με κόστος βοήθησαν την Ουκρανία. Η Γερμανία φέρεται έτοιμη να παραχωρήσει στην Ουκρανία μη επανδρομένα σκάφη και επιφανείας και υποβρύχια, τα οποία είναι δυνατόν να αλλάξουν ακόμα και τον ναυτικό πόλεμο στον Εύξηνο Πόντο. Θεωρώ ότι είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Αυτό είναι ένα άρθρο νομίζω από τους Forbes. Θεωρώ ότι είναι ένα τεράστιο ζήτημα, δεδομένου ότι εμείς, τώρα εντάξει, οι φιλίες μακάρι να διαρκέσουν μέχρι τον 28ο αιώνα με την Τουρκία και να μην έχουμε προβλήματα. Αλλά εάν, και με δεδομένο ότι οι Τούρκοι έχουν κάνει κάποια βήματα και εμείς κάτι κάναμε από ό,τι ξέρω, ότι αυτά μπορούμε να τα παρομοιάσουμε, τα μη επανδρομένα σκάφη, με τα πυρπολικά των Ελλήνων στη διάρκεια της Επανάστασης του 1821. Τότε αυτό έκαναν. Η ναυαρχίδα δηλαδή του Καράλη, θυμάστε τι έγινε. Από ένα σκάφος πήγαινε ο άλλος, το κολούσε, έφευγε με μια βαρκούλα και το τίναξε στον αέρα. Το ίδια ιστορία είναι. Δεν πρέπει να μείνουμε πίσω. Επαναλαμβάνω, θα το κρατήσω, να το μελετήσω το άρθρο, αλλά είναι η δυσάρα εάν οι Γερμανοί δώσουν, λέει, τέτοια όπλα δεν έχουμε ξαναδεί. Λέει, τώρα δεν ξέρω αν είναι ψυχολογικός πόλεμος, αλλά 9 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 16 τραυματίστηκαν, ανάμεσά τους 2 ανώτατοι αξιωματικοί, στην αεροπορική επιδρομή της Ουκρανίας στο αρχηγείο του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου στην Σεβαστούπολη της Κριμαίας, σύμφωνα με τον επικεφαλής της Ουκρανικής Στρατιωτικής Υπηρεσίας Πληροφοριών, Κύριλ Μπουντάνοφ. Ο Μπουντάνοφ είπε στη Voice of America ότι μεταξύ των τραυματιών είναι ο διοικητής της μονάδας συνταγματάρης Αλεξάνδερ Ρωμάντσουκ, ο οποίος είναι σε πολύ σοβαρή κατάσταση. Ο αρχηγός του επιτελείου, υποστράτηγος Ολέγκ Τσέκοφ, έχει χάσει τις αισθήσεις του. Αυτή είναι το επιτελείο του στόλου, του Ευξήνου Πόντου. Ο Μπουντάνοφ δεν επιβεβαίωσε αναφορές για το φερόμενο θάνατο του διοικητή του ρωσικού στόλου, του Ευξήνου Πόντου, ναυάρχου Βίκτορ Σοκόλοφ. Η ουκρανική πυραυλική επίθεση έπληξε το αρχηγείο, όπως είπαμε, την Παρασκευή. Αμέσως μετά την επίθεση, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δήλωσε ότι ένας στρατιωτικός αγνοείται. Ο Μπουντάνοφ δεν επιβεβαίωσε αναφορές για το... Ναι, το είπαμε αυτό. Η Ρωσία κατηγόρησε την Ουκρανία ότι εξαπέλυσε νέα πυραυλική επίθεση στη Σεβαστούπολη το Σάββατο, μια μέρα μετά την επίθεση στο αρχηγείο του ρωσικού στόλου. Ο περιφερειακός κυβερνήτης είπε ότι η Σεβαστούπολη τέθηκε σε συναγερμό αεροπορικής επιδρομής για περίπου μία ώρα νωρίς το Σάββατο, αφού συντρίμμια από αναχαιτισμένους πυράβλους έπεσαν κοντά στην προβλήπτα. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, είχε αποφασίσει να παράσει στην Ουκρανία τους άτακαμες, όπως είπαμε, αλλά δεν θα είναι σε αριθμούς που θέλουν οι Ουκρανοί και δεν θα έχουν κεφαλή, θα έχουν βόμβες διασποράς. Οι Ουκρανικές δυνάμεις έχασαν άλλα 2 γερμανικά μάχες Leopard και 20 στρατιώτες στην κατεύθυνση του Κουπιάνσκ, ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας. Επίσης, τα ρωσικά συστήματα αεράμυνας κατέρριψαν 15 ουκρανικά drones και 10 βλήματα συστήματος πολλαπλών ακτοξευτών HIMARS τις τελευταίες 24 ώρες. Υπάρχει μια είδηση, για να δούμε, εδώ είμαστε, ναι, εδώ, μισό λεπτό.
Πάμε. Να περάσουμε στο επόμενο θέμα, περιμένετε. Υπάρχει μια είδηση που λέει ότι στη Ζαπορίζια, στο μέτωπο της Ζαπορίζια, αναφέρονται και ονόματα σύμφωνα με το Ρία Νοβόστη, ότι κτύπησαν ένα άρμα με αντιαρματικό κατευθυνόμενο βλήμα, προσέγγισαν οι Ρώσοι το άρμα που είχε καταστραφεί, υπήρχαν μέσα 3 νεκροί στο πλήρωμα και ο οδηγός ήταν τραυματίας, έβγαλαν τον τραυματία, ο οποίος λέει δεν μιλούσε ρωσικά ούτε ουκρανικά, μιλούσε γερμανικά, είπε από ποια μονάδα, ποια γερμανική ταξιαρχία είναι, αλλά λέει δεν μπόρεσε να το κρατήσουν τη ζωή, πέθανε. Επαναλαμβάνω, άρθρο του Ρία Νοβόστη. Εδώ πρέπει να το έχουμε πει ότι σε καιρό πολέμου μεταδίδονται πληροφορίες και για λόγους σκοπιμότητας, έτσι γίνεται και ψυχολογικός πόλεμος. Εάν δεν είναι αλήθεια και γίνεται ως μέσω ψυχολογικού πολέμου η άσκηση ψυχολογικής πίεσης στη Γερμανία, γίνεται για να πιέσουν τη Γερμανία. Εάν όχι, αν όντως ήταν Γερμανός, που οι πιθανότητες είναι λιγότερες, δεν πιστεύω δηλαδή ότι θα έστελναν οι Γερμανοί ένα ολόκληρο πλήρωμα με Γερμανούς να πολεμήσει αυτό είναι όχι εμπλοκή, είναι άμεση εμπλοκή στον πόλεμο. Εν πάση περιπτώσει, επειδή είναι μια είδηση που κυκλοφορεί από ένα επίσημο πρακτορείο, γι' αυτό την αναφέρω με όλα τα ερωτηματικά. Οι Δυτικοί πολεμούν απευθείας στη Ρωσία στην Ουκρανία, υποστήριξε σήμερα ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Μπορείτε να το αποκαλείτε όπως θέλετε, αλλά μας πολεμούν απευθείας. Εμείς το λέμε υβριδικό πόλεμο, αλλά αυτό δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Πρόσθεσε αναφερόμενος στην οικονομική βοήθεια, τους εξοπλισμούς και τους μισθοφόρους που πηγαίνουν από δυτικές χώρες στα μέτωπα της Ουκρανίας. Ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας, στη διάρκεια μιας μακράς συνέντευξης τύπου στην έδρα του ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη, ρωτήθηκε για την επιλογή των ΗΠΑ. Νομίζω ότι όλοι εδώ που ενδιαφέρονται για την κατάσταση στην Ουκρανία ξέρουν πολύ καλά ότι οι Αμερικανοί, οι Βρετανοί και άλλοι μάχονται προμηθεύοντας πρωτίστως όλο και περισσότερα όπλα στην Ουκρανία. Ο Ρώσος Υπουργός μιλούσε στο περιθώριο της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, κατά τη διάρκεια της οποίας ο Ζελένσκι μετέβη αυτοπροσώπως και ζήτησε περισσότερη υποστήριξη, είτε πολιτική, είτε οικονομική, είτε σε όπλα, από τη διεθνή κοινότητα. Πρότεινε, όπως είπαμε προχθές, την διεξαγωγή συνόδου κορυφής για την ειρήνη παγκόσμιας. Ο Λαυρόφ απαντώντας αυτό είπε ότι η προτινόμενη διευθέτηση είναι εντελώς ανέφικτη, αδύνατο να εφαρμοστεί, μη ρεαλιστική. Υποστήριξε ότι η χώρα του δεν ενδιαφέρεται για πόλεμο ευρείας κλίμακας, κάνοντας δηλώσεις εκπροσώπους του ΟΗΕ. Εξαρτάται αποκλειστικά από εμάς πώς θα εξελιχθεί η ιστορία, δήλωσε κατά τη διάρκεια της συζήτησης της 78ης Συνόδου Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ που γίνεται στη Νέα Υόρκη. Είναι προς το κοινό μας συμφέρον να αποτρέψουμε μια καθοδική πορεία σε ένα πόλεμο μεγάλης κλίμακας και να αποτρέψουμε την οριστική κατάρρευση των μηχανισμών διεθνούς συνεργασίας. Λοιπόν, να πούμε ότι η Γενική Συνέλευση τελειώνει την προσεχή Τρίτη 26 Σεπτεμβρίου. Μίλησαν και θα συνεχίσουν να μιλάνε 140 αρχηγοί κρατών. Το Bloomberg αναφέρει ότι η απόσυρση της Ρωσίας από τη Συμφωνία για τα Σιτηρά τελικώς λειτουργήσε, κατάφερε, δεν λέει ότι το είχε σχεδιάσει, κατάφερε όμως να δημιουργήσει αυτό το ρήγμα μεταξύ της Ουκρανίας και της Πολωνίας, που είναι από την αρχή του πολέμου το σοβαρότερο ρήγμα στη Δύση, λέει το Bloomberg. Λέει, η απόφαση του Ρώσου Προέδρου Πούτιν να τερματίσει τη συμφωνία που επέτρεπε στην Ουκρανία να εξάγει εκατομμύρια τόνους σιτηρών μέσω θαλάσσης λειτουργεί υπέρ του. Έχει ανοίξει μία τρύπα στην οικονομία του εχθρού του και έχει μπει σφήνα μεταξύ στενών συμμάχων, και όλα αυτά χωρίς να κοστίσει στη Ρωσία την υποστήριξη του λεγόμενου Παγκόσμιου Νότου. Όπως τονίζει σε ανάλυση του το Bloomberg, το γεγονός αυτό κατέστη αδύνατο να αγνοηθεί αυτή την εβδομάδα,
μετά την ανταλλαγή βολών μεταξύ του Ουκρανού Προέδρου Ζελένσκι και των πολλών ομολόγων του στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, που ξέφυγε από κάθε έλεγχο. Αυτά είναι ένα σημαντικό θέμα, έπρεπε να τα αναφέρουμε. Λέει ο Λαυρόφ ότι το προτινόμενο ειρηνευτικό σχέδιο και οι τελευταίες προτάσεις του οργανισμού, του ΟΗΕ, για την αναβίωση της πρωτοβουλίας του Ευξήνου Πόντου για τα αριστερά είναι μη ρεαλιστικά. Είναι εντελώς ανέφικτο όσον αφορά το σχέδιο για ειρήνη. Λέει, είναι εντελώς ανέφικτο ο Λαυρόφ για ένα ειρηνευτικό σχέδιο 10 σημείων που προωθεί το Κίεβο. Δεν είναι δυνατόν να εφαρμοστεί αυτό. Δεν είναι ρεαλιστικό και όλοι το καταλαβαίνουν, αλλά την ίδια στιγμή λένε ότι αυτή είναι η μόνη βάση για διαπραγματεύσεις. Την απορρίπτουν. Είπε για το Καραμπάχ, να πάμε στο επόμενο θέμα που πιστεύω ότι είναι το σοβαρότερο θέμα των ημερών. Τι είπε ο Λαυρόφ? Αναφορικά με τις εξελίξεις στον Αγκόρνο Καραμπάχ, υποστήριξε ότι έχουν οριμάσει συνθήκες για να υπάρξουν μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης μεταξύ Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν στον θύλακα και ότι τα στρατεύματα της Μόσχας θα βοηθήσουν σε αυτό. Παράλληλα είπε ο Λαυρόφ ότι η Δύση προσπαθεί να επιβληθεί ως μεσολαβητής μεταξύ των δύο χωρών, κάτι που όπως είπε δεν χρειάζεται. Το Ερεβάν και το Μπακού πράγματι διευθέτησαν την κατάσταση, δήλωσε ο Λαυρόφ. Δεν είναι έτσι, θα δείτε μετά τι γίνεται. Ήρθε η ώρα για την οικοδόμηση αμοιβαίας εμπιστοσύνης. Υπάρχουν ρωσικά στρατεύματα που σίγουρα θα βοηθήσουν σε αυτό, οι ειρηνευτικές δυνάμεις. Η Ρωσία έχει ειρηνευτικές αποστολές στο Καραμπάχ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. 120.000 Αρμένοι του Καραμπάχ θα φύγουν για την Αρμενία, καθώς δεν θέλουν να ζουν ως υπό τη διοίκηση του Αζερβαϊτζάν, ενώ εκφράζουν φόβους για εθνοκάθαρση, δήλωσε στο Reuters σήμερα η ηγεσία της πρώην αποσχιστήσας περιοχής, της αυτόνομης περιοχής, για να λέμε σωστά. Οι Αρμένοι του Καραμπάχ, μιας περιοχής που αναγνωρίζεται διεθνώς ως τμήμα του Αζερβαϊτζάν, αλλά βρίσκεται ή τουλάχιστον μέχρι πριν λίγες μέρες βρισκόταν εκτός ελέγχου του Μπακού, αναγκάστηκαν να κηρύξουν κατάπαυση του πυρός στις 20 Σεπτεμβρίου μετά από μια 24ωρη στρατιωτική επιχείρηση του στρατού του Αζερβαϊτζάν, που είναι πολύ ισχυρότερος όπως καταλαβαίνετε. Οι άνθρωποι ήταν σε αποκλεισμό από τις αρχές του έτους με λιγοστές δυνάμεις. Το Αζερβαϊτζάν από την πλευρά του λέει ότι θα εγγυηθεί τα δικαιώματά τους, θα ενσωματώσει την περιοχή, αλλά η ηγεσία των Αρμενίων του Καραμπάχ λέει ότι εμείς θα φύγουμε, δεν μένουμε κάτω από την πότα των Αζέρων, θα μας φάξουν όλους, θα κάνουν εθνοκάθαρση. Ο λαός μας δεν θέλει να ζήσει ως μέρος του Αζερβαϊτζάν. Το 99% προτιμά να εγκαταλείψει τα ιστορικά μας εδάφη, δήλωσε στο Reuters ο Νταβίτ Μπαμπαγιάν, σύμβουλος του Σαβέλ Σαραμανιάν, προέδρου της αυτοαποκαλούμενης δημοκρατίας του Αρτσάχ. Είπε ότι δεν είναι σαφές πότε οι Αρμένοι του Καραμπάχ θα μετακινηθούν στο διάδρομο του Λατσίν, που συνδέει την αυτόνομη περιοχή με την Αρμενία, όπου ο Πασινιάν έχει αντιμετωπίσει εκκλήσεις να παραιτηθεί επειδή δεν κατάφερε να σώσει το Καραμπάχ. Η μοίρα του φτωχού λαού μας θα μείνει στην ιστορία ως ντροπή και έσχος για τον αρμενικό λαό και για ολόκληρο τον πολιτισμένο κόσμο, δήλωσε ο Μπαμπαγιάν. Οι υπεύθυνοι για τη μοίρα μας θα πρέπει μια μέρα να λογοδοτήσουν ενώπιον του Θεού για τις αμαρτίες τους. Η Αρμενία ζήτησε χθες, Σάββατο, την άμεση ανάπτυξη αποστολής του ΟΗΕ για να επιβλέπει το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την κατάσταση ασφάλειας στον Αγκόρνο Καραμπάχ, εν μέσω ενδείξεων ότι μπορεί να αναμένεται η αύξηση βοήθειας στην αποσχιστήτα περιοχή που τελεί υπό έδραυση κατάπαυση του πυρός. Λοιπόν, θα κάνω μετά να πούμε λίγο την ειδησιογραφία, θα πω την άποψή μου. Ο Αμερικανός γερουσιαστής Γκάρι Πίτερς, επικεφαλής αντιπροσωπείας του Κογκρέσου των ΗΠΑ που επισκέπτεται τα σύνορα Αρμενίας-Αζερβαϊτζάν, είπε σήμερα ότι χρειάζεται να αναπτυχθούν διεθνείς παρατηρητές προκειμένου να παρακολουθούν την κατάσταση στον Αγκόρνο Καραμπάχ, προσθέτοντας ότι οι άνθρωποι εκεί φοβούνται πάρα πολύ με όσα συμβαίνουν. Ασφαλώς ανησυχώ πολύ για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στον Αγκόρνο Καραμπάχ. Πιστεύω ότι χρειάζεται να υπάρξει κάποια εικόνα, να ξέρουμε τι γίνεται, είπε ο δημοκρατικός γερουσιαστής μιλώντας σε δημοσιογράφους. Τη βαθιά ανησυχία της Ουάσιγκτον για την τύχη των Αρμενίων κατοίκων στον Αγκόρνο Καραμπάχ μετά την αστραπιαία επίθεση του Αζερβαϊτζάν εξέφρασε χθες Σάββατο ο Άντονι Μπλίνκεν. Είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Πασινιάν, εξέφρασε την βαθιά ανησυχία των ΗΠΑ για τον αρμενικό λαό. Υπογράμμισε το γεγονός ότι οι ΗΠΑ ζητούν από το Αζερβαϊτζάν να προστατεύσει τους αμάχους και να σεβαστεί τις υποχρεώσεις
Τώρα, λοιπόν, ακούστε εδώ. Ο πρόεδρος της Τουρκίας Ερντογάν θα συναντηθεί αύριο Δευτέρα με τον Αζέρο ομόλογο του Ιλχάμ Αλίεφ στον αζερικό θύλακα του Ναχιτσεβάν, περιοχή που βρίσκεται μεταξύ Αρμενίας και Ιράν και συνορεύει 14 χιλιόμετρα είναι τα σύνορα και με την Τουρκία, όπως αναφέρουν σήμερα τουρκικά μέσα ενημέρωσης, τα οποία μάλιστα αναφέρουν ότι θα πάνε εκεί για να δουν το διάδρομο του Ζαγκεζούρ. Να διαμερίσουν και την Αρμενία δηλαδή. Βέβαια, ενός κακού μοιρία έπονται. Οι δύο πρόεδροι είχαν δηλώσει από τον Ιούνιο ότι θέλουν να εντείνουν τις προσπάθειές τους για να ανοίξουν ένα χερσαίο διάδρομο, τον αποκαλούμενο διάδρομο του Ζαγκεζούρ, που θα συνδέει την Τουρκία με το Αζερβαϊτζάν μέσω του Ναχιτσεβάν και της Αρμενίας. Ωστόσο, το σχέδιο αυτό, αν και συζητείται εδώ και πολύ καιρό, είναι ιδιαίτερα περίπλοκο για την υλοποίησή του. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κάλεσαν τον Μπακού να συμμορφωθεί με τις υποχρεώσεις του σχετικά με τα δικαιώματα των κατοίκων του Ναγκόρνο Καραμπάχ. Αυτό ανέφερε ο εκπρόσωπος του State Department, Μάθιου Μίλλερ. Η Ουάσιγκτον ανησυχεί για την τρέχουσα κατάσταση των Αρμενίων στο Καραμπάχ. Και ο κύριος Κατσουρίδης, παλιός τέλεχος του ΑΚΕΛ, αλλά χωρίς υπερβολή, από τους ανθρώπους που υπερασπίζονται την Κύπρο με πατριωτισμό, αναφέρει ότι οι κάτοικοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ πληρώνουν τα σπασμένα για τους εξής λόγους. Πρώτον, λόγω της απαράδεκτης απάνθρωπης στάσης του Μπακού. Δεύτερον, λόγω της ανερμάτισης πολιτικής της Αρμενίας του Πασινιάν. Τρίτον, λόγω της τιμωρητικής στάσης της Ρωσίας προς το Εριβάν. Τέταρτον, της επιθυμίας του ΝΑΤΟ να προσετηριστεί την Αρμενία χωρίς όμως να συγκρουστεί με το Αζερβαϊτζάν. Και πέμπτον, της απάθειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης λόγω της ανάγκης που έχει το φυσικό αέριο των Αζέρων. Τι είπαμε προχθές εδώ? Ότι είμαστε αιχμάλωτοι του αζερικού φυσικού αερίου. Αιχμάλωτοι και η Ελλάδα και η Ευρώπη, και κάποια οικογένεια εδώ έχει ιδιαίτερες σχέσεις με τους Αζέρους, ακριβώς γιατί προώθησε αυτό το σχέδιο του αγωγού. Ιδιαίτερες σχέσεις και ο νοών νοήτο. Πάμε τώρα στους Αρμένιους του Ναγκόρνο Καραμπάχ ή της δημοκρατίας του Αρτσάχ. Ξεκίνησαν οι άνθρωποι, έκαναν μια δημοκρατία. Είπαμε, δεν το γνωρίζω και δεν είναι εύκολο τώρα να βρω χρόνο, να πρέπει να ψάχνω να βρω τον άνθρωπο, ότι είχαν δικαίωμα να κηρύσουν την ανεξαρτησία τους, μου λέει φίλος Σοβιετολόγος, διότι αυτό προέβλεπε το Σύνταγμα της Σοβιετικής Ένωσης. Κήρυξαν την ανεξαρτησία τους. Προσέξτε, να είμαστε δίκαιοι. Κέρδισαν αζερικά εδάφη που δεν κατοικούσαν Αρμένοι, έφυγαν αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες, μπορεί και πάνω από 1.000.000 πρόσφυγες τότε από τις περιοχές που κατέλαβαν οι Αρμένοι, και γι' αυτό υπάρχει μίσος, ακόμα μεγαλύτερο μέσο στην αζερική κοινωνία, γιατί αυτοί πήγαν και ζούσαν στο Μπακού και σε άλλες πόλεις σε άθλιες συνθήκες, επέστρεψαν τώρα εκδικητές και είναι απίθανον, γι' αυτό λένε οι άνθρωποι, το 99% θα φύγουν από την περιοχή. Αλλά εδώ υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα. Οι άνθρωποι είναι εκεί χιλιάδες χρόνια. Πριν να υπάρξει το Αζερβαϊτζάν αιώνες. Είναι εκεί, είναι τα σπίτια τους, είναι τα μνημεία τους, οι εκκλησίες τους, τα μοναστήρια τους, τα κάστρα τους. Σας είπα, από τον 4ο αιώνα πήγα, είδα το Τιγρανακέρτ, εγώ το φωτογράφησα. Τώρα λοιπόν έπρεπε η διεθνής κοινότητα να κάνει κάτι. Συνεθλίβει, όπως είπε ο Κατσουρίδης, μεταξύ Ρωσίας, Αμερικής, Δύσης, Ευρωπαϊκής Ένωσης, συνεθλίβει και την πλήρωσαν, ήταν 200.000 άνθρωποι, μην βλέπετε που είναι τώρα 120.000. Συνοψίζοντας, στο Αρτσάχ, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ γίνεται ένα έγκλημα, είναι σε εξέλιξη ένα έγκλημα, μπροστά στα μάτια της διεθνούς κοινότητας, αποτελεί τη συνέχεια του εγκλήματος της γενοκτονίας των Αρμενίων. Ο Αλίεφ έχει δηλώσει, δεν υπάρχει Αρμενία λέει, εννοεί και τη δημοκρατία της Αρμενίας, αυτά όλα είναι Αζερβαϊτζάν, το έχει δηλώσει, έχω τη δήλωσή του. Και προσέξτε,
η συνάντηση αύριο Ερντογάν με Αλίεφ στο Ναχιτσεβάν έχει το συμβολισμό της. Εκβιάζουν τον Πασινιάν να δώσει το διάδρομο με τη θέλησή του, ιδάλλως θα εισβάλλουν. Αν δεν γίνει αυτό, είναι επειδή θα αντιδράσει το Ιράν. Μόνον γι' αυτό. Όλοι οι άλλοι έχουν ένα μερίδιο ευθύνης για αυτό που συμβαίνει στους ανθρώπους. Όσον αφορά την Ελλάδα, άλλος ένας σύμμαχος θυσιάζεται στην ελληνοτουρκική φιλία. Πού είναι οι δηλώσεις της ελληνικής κυβέρνησης για αυτά που συμβαίνουν στο Ναγκόρνο Καραμπάχ? Πού είναι? Θυσιάζουμε και τους Αρμένιους τώρα, έτσι. Γιατί? Για να κάνουμε χειροφιλήματα με τον Ερντογάν που μας έβριζε και με το Φιντάν που είναι τα χέρια του λερωμένα με αίμα? Συνεχίστε κύριοι. Συνεχίστε. Πάμε. Απλά πρέπει να ξέρουμε όλοι ότι δεν είναι εκείνα τα παλιά. Τώρα τα εγκρυπτό τέλειωσαν. Γίνονται πράγματα που δεν τα ξέρουμε, αλλά ξέρουμε και πολλά. Εντάξει. Πάμε. Μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, του Μεγάλου Πολέμου που μετονομάστηκε σε Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, τον Ιανουάριο του 1900 τελείωσε, όπως είπαμε, νομίζω στις 10 Νοεμβρίου τελείωσε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. 30 Οκτωβρίου είχαμε την συνθήκη αναρχοχής του Μούδρου και μετά από 10 μέρες τελείωσε, που ήταν μεταξύ των συμμάχων και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και 10 μέρες μετά και η Γερμανία κατέθεσε, τελειώσαμε. Αρχές Ιανουαρίου ξεκίνησε η συνδιάσκεψη των Παρισίων, όπου συζητήθηκαν 5 συμφωνίες, μία πράξη συνθηκολόγηση με κάθε ένα ηττημένο κράτος. Γερμανία, Αυστρία, Ουγγαρία, Βουλγαρία και Τουρκία, Οθωμανική Αυτοκρατορία. Τελευταία συμφωνία, η Συνθήκη των Σευρών. Τότε λοιπόν ιδρύθηκε η Κοινωνία των Εθνών. Έκαναν ένα καταστατικό. Ποιοι το κάναν? Οι νικητές. Δηλαδή ένα σύστημα που θα μπορούσε να παράγει διεθνές δίκαιο για την ανθρωπότητα. Αυτό είναι μεταξύ άλλων η Κοινωνία των Εθνών. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι 5 μεγάλες δυνάμεις, Ηνωμένες Πολιτείες, Βρετανία, Γαλλία, Ρωσία, Σοβιετική Ένωση και Κίνα, ήταν αυτές που πρωτοστάτησαν στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, έκαναν το καταστατικό του Οργανισμού Εθνών που ήταν μετεξέλιξη αυτού της Κοινωνίας των Εθνών και δημιούργησαν και το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών, το οποίο παράγει δίκαιο. Και τα ψηφίσματα, λοιπόν, σε αυτό συμμετέχουν οι 5 νικήτριες χώρες. Έρχεται λοιπόν τώρα, ο κόσμος έχει αλλάξει, έχει εξελιχθεί, έχουν εμφανιστεί καινούργιες δυνάμεις. Από τρεις από αυτές τις καινούργιες δυνάμεις που έχουν παγκόσμια εμβέλεια, η Ινδία, η Βραζιλία και η Νότια Αφρική, από το 2003 έκαναν ένα φόρουμ. Το φόρουμ IPSA, που σημαίνει Ινδία, Βραζιλία και Νότια Αφρική, South Africa. Και αυτό το φόρουμ ιδρύθηκε για την προώθηση της διεθνούς συνεργασίας μεταξύ των 3 αυτών κρατών. Αυτοί λοιπόν το Σάββατο, χθες δηλαδή, 23 Σεπτεμβρίου, έκαναν κοινή δήλωση. Προσέξτε τι λένε. Εκεί στην Νέα Υόρκη. Οι υπουργοί τόνισαν ότι, συνήλθαν οι υπουργοί των 3 χωρών και είπαν, οι υπουργοί των 3 χωρών τόνισαν ότι ενώ η συνολική μεταρρύθμιση του συστήματος των Ηνωμένων Εθνών παραμένει ένα κρίσιμο διεθνές εγχείρημα, η προώθηση της μεταρρύθμισης του Συμβουλίου Ασφαλείας που πρέπει να παραμείνει επίγουσα και κορυφαία προτεραιότητα. Συμβούλιο Ασφαλείας. Οι υπουργοί εξέφρασαν την απογοήτευση για την παράλυση που παρατηρήθηκε στις διακυβερνητικές διαπραγματεύσεις για τη μεταρρύθμιση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, οι οποίες στερούνται διαφάνειας. Οι διαδικασίες δεν οδήγησαν σε απτή πρόοδο στη Γενική Συνέλευση των ΗΠΑ. Σημειώνεται στην ανακοίνωση που εξέδωσε το Ινδικό Υπουργείο Εξωτερικών. Προσέξτε τώρα. Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Ινδίας, της Βραζιλίας και της Νότιας Αφρικής τόνισαν ότι έχει έρθει η ώρα να προχωρήσουν προς μια διαδικασία προσανατολισμένη στα αποτελέσματα και
προέτρεψαν να διπλασιαστούν οι προσπάθειες για την επίτευξη συγκεκριμένων αποτελεσμάτων εντός δεδομένου χρονικού πλαισίου για αυτό το θέμα, ξεκινώντας διαπραγματεύσεις βάση κειμένου που βασίζονται σε ενιαίο ολοκληρωμένο κείμενο σε επίσημο πλαίσιο κατά τη διάρκεια της 78ης Γενικής Συνέλευσης, με σκοπό την ταχεία υλοποίηση μιας συνολικής μεταρρύθμισης του Συμβουλίου Ασφαλείας. Λέει, οι υπουργοί επιβεβαίωσαν τη δέσμευσή τους να εργαστούν για την επέκταση των μελών του Συμβουλίου Ασφαλείας, ώστε να συμπεριλάβει την εκπροσώπηση των αναπτυσσομένων χωρών στην Αφρική, άρα Νότιος Αφρική, την Ασία, Ινδία και τη Λατινική Αμερική, Βραζιλία. Αυτό, λέει, επιβάλλεται από τις σύγχρονες παγκόσμιες πραγματικότητες. Τεράστια σημασίας ζήτημα, εάν διευρυνθεί αυτό, η υπόψη ότι αυτές και οι τρεις χώρες ανήκουν στους BRICS. Δεν ασκεί επιρροή η Ρωσία σε αυτές τις χώρες, αλλά έχει σχέσεις που είναι από ουδέτερες έως φιλικές. Αλλά σίγουρα αντιρωσικές δεν είναι. Πόσο πιθανό είναι να το δεχθεί η Αμερική και η Βρετανία να ανοίξει το Συμβούλιο Ασφαλείας, να βάλουν 3 μέλη, τα οποία μπορεί να συντάσσονται είτε με τη Ρωσία είτε με την Κίνα αύριο. Θα χάσουν την μπάλα. Έτσι. Λένε ότι πρέπει να μπει και η Γερμανία για να έχει μια ισορροπία, πιθανόν. Αν βάλω και την Τουρκία μόνιμο μέλος, τότε πάμε για βιλαέτη. Εντάξει. Πάμε. Λοιπόν, η Κίνα και η Ρωσία προχωρούν σε κοινά έργα αξίας 170 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ο Υπουργός Οικονομικής Ανάπτυξης της Ρωσικής Ομοσπονδίας, ο Μαξίμ Ρεσέτνικοφ, μίλησε για την αυξανόμενη συνεργασία μεταξύ Μόσχας και Πεκίνου. Η υλοποίηση αυτών των μεγάλων έργων συνεργασίας θα οδηγήσει σε περαιτέρω ανάπτυξη του αμοιβαίου εμπορίου. Υπενθύμησε ότι η αύξηση του εμπορικού τζίρου μεταξύ των χωρών το πρώτο εξάμηνο του 2023 ανήλθε η αύξηση σε ποσοστό 30%. Σύμφωνα με τον ίδιο αυτό υποδηλώνει ότι ο στόχος αύξησης του εμπορικού τζίρου στα 200 δισεκατομμύρια έως το 2024 θα επιτευχθεί. Δηλαδή φέτος θα φτάσουν τα 200 δισεκατομμύρια δολάρια εμπορικές συναλλαγές. Ένα θέμα που θεωρώ ότι είναι αρκετά σοβαρό. Διάβασα και ένα άλλο άρθρο, τώρα δεν το αποδελτίωσα για να μην... ότι η ενεργειακή μετάβαση της Ευρώπης εξαρτάται από την Κίνα. Δηλαδή από εξαρτήματα και υλικά και προϊόντα που εισάγουμε από την Κίνα. Και κάτι άλλο τώρα, προσέξτε. Η Κίνα δεν πούλησε γάλλιο και γερμάνιο στην παγκόσμια αγορά τον Αύγουστο. Σταμάτησε τις εξαγωγές. Παράγει το 95% της παγκόσμιας παραγωγής γαλλίου και το 68% της παγκόσμιας παραγωγής γερμανίου. Και τα δυο αυτά στοιχεία είναι απαραίτητα για τα μικροκυκλώματα, τα chips, έτσι, τους ημιαγωγούς. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο πλήγμα που δέχθηκαν οι ΗΠΑ από την Κίνα στον εμπορικό πόλεμο που ξεκίνησε πριν από 5-6 χρόνια. Τέλος, σε ό,τι αφορά την Κίνα πάλι, το Υπουργείο Εξωτερικών της Ταϊβάν εξέφρασε δημοσίως τη διαμαρτυρία του κατά της Συρίας. Διαφώνησε με την κοινή δήλωση που έγινε στη συνάντηση του Κινέζου Προέδρου Σι Τζίνπινγκ και του Προέδρου της Συρίας Μπασάρ Αλ-Άσαντ, κατά την οποία η Συρία αποκάλεσε την Ταϊβάν αναπόσπαστο μέρος της Κίνας και ενέκρινε την υποστήριξη της κινεζικής κυβέρνησης για όλες τις προσπάθειες που κατατείνουν στην επανένωση αυτών της Ταϊβάν με την Κίνα. Εδώ μια είδηση που δεν το ξέρω το θέμα τώρα τι γίνεται εκεί, αλλά ο πρόεδρος της Νότιας Κορέας, ο Χαν Ντακ Σου, έδωσε το παρόν στους ασιατικούς αγώνες στην πόλη Χανγκτσού της Κίνας, εκεί που πήγε και ο Άσαντ. Και εκεί δήλωσαν και οι δύο, έκανε συνάντηση με τον Τζίνπινγκ, δήλωσε ο Τζίνπινγκ ότι εμείς θέλουμε να αναπτύξουμε τις σχέσεις μας με την Κορέα, με την Νότια Κορέα. Ξέρουμε ότι η Κίνα, χωρίς την Κίνα, δεν μπορεί να επιβιώσει η Βόρεια Κορέα. Ό,τι προσπάθειες και να κάνουν. Η Κίνα και η Ρωσία. Παρ' όλα αυτά όμως η Κίνα βλέπουμε ότι λέει εγώ θέλω να τα φτιάξω και με την Νότια Κορέα, η οποία
έχει στρατηγική σχέση με τις ΗΠΑ. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται τώρα. Η Κίνα είναι πρόθυμη να συνεργαστεί με την Νότια Κορέα και να προωθήσει τη στρατηγική συνεργασία, προκειμένου να συμβαδίσει και να αναπτυχθεί με την εποχή, είπε ο Σι Τζίνπινγκ στον πρόεδρο της Νότιας Κορέας, Χαν Ντακ-σου. Επιπλέον, ο Σι Τζίνπινγκ ανέφερε στο Χαν Ντακ-σου ότι η Κίνα δίνει ιδιαίτερη σημασία στην προθυμία της Νότιας Κορέας να δεσμευτεί σε αμοιβαία συνεργασία, άρα είπε κάτι τέτοιο και ο Κορεάτης, συμπληρώνοντας ότι οι δύο χώρες μπορούν να εμβαθύνουν αυτή τη συνεργασία, η οποία κατά τον Κινέζο πρόεδρο θα είναι εξίσου επωφελής και για Πεκίνο και για Σεούλ. Επίσης ο Σι Τζίνπινγκ είπε ότι εξετάζει σοβαρά το ενδεχόμενο να επισκεφτεί την Σεούλ. Να το δούμε και αυτό. Και εδώ μπορεί για ιστορικούς λόγους να είναι σημαντικότερη είδηση στο απόψινό δελτίο αυτά που συμβαίνουν στο Ναγκόρνο Καραμπάχ με τους Αρμενίους, μία εθνοκάθαρση μπροστά στα μάτια μας που δείχνει ότι η Τουρκία και η Αζερβαϊτζάν είναι αμετανόητοι γενοκτόνοι, να ξέρουμε με ποιους πάμε να κάνουμε κολεγιά, έτσι. Και όσοι νομίζουν ότι τώρα αυτό μας συμφέρει, αυτό είναι μειοπικόν. Όταν συναλλάσσεσαι με μια τέτοια δύναμη, σήμερα μπορεί να σε χρησιμοποιεί για τακτικούς λόγους, στο τέλος θα συνεχίσει την γενοκτονία που είναι σε εξέλιξη και εναντίον των Ελλήνων, Κωνσταντινούπολη, Κύπρο κτλ. Θα συνεχίσει και με σένα. Αυτά είναι νομοτελειακά, εάν δεν αντισταθείς. Η σημαντικότερη είδηση λοιπόν, επαναλαμβάνω, για ιστορικούς λόγους είναι το Ναγκόρνο Καραμπάχ, είναι αυτό που θα δούμε τώρα από την Deutsche Welle. Κρατηθείτε, και πάλι θα το πω και ας με κατηγορήσετε. Ναι, τα είπαμε εδώ εμείς, έγκαιρα, από την πρώτη στιγμή. Ένας στους 12 ανθρώπους στη Γερμανία έχει ακροδεξιά ιδεολογία. Σε αυτό το συμπέρασμα κατέληψε ομάδα επιστημόνων από το Πανεπιστήμιο του Bielefeld σε πρόσφατη έρευνα για λογαριασμό του πολιτικού ιδρύματος Friedrich Ebert, το οποίο πρόσχεται στο Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα του Σόλτς. Χρησιμοποιήθηκαν, η έρευνα αυτή γίνεται κάθε 2 χρόνια από το 2002, προσέξτε. Ερωτήθηκαν 2.000 άτομα ηλικίας 18 έως 90 ετών και η έρευνα έγινε από τον Ιανουάριο μέχρι τον Φεβρουάριο του τρέχοντος έτους. Από την έρευνα προέκυψε ότι το 8% των ερωτηθέντων έχει σαφή ακροδεξιό προσανατολισμό. Σε προηγούμενες μελέτες το ποσοστό αυτό ήταν 2 και 3% και τώρα πήγε 8%. Και εμείς παίξαμε ρόλο εδώ. Τσίπρας, Χριστοδουλοπούλου και οι ιδεολειπτικοί που άνοιξαν τα σύνορα το 2015, έτσι. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός, και όσοι στη συνέχεια δεν πήραν και δεν παίρνουν μέτρα. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός ότι ποσοστό από 5 μέχρι 7% σε όλες τις ηλικιακές ομάδες υποστηρίζει μια δικτατορία με ένα μόνο ισχυρό κόμμα και έναν ηγέτη για τη Γερμανία. Όταν λέγαμε εδώ ότι είστε οι χορηγοί, όσοι υποστηρίζετε την πολιτική των ανοιχτών συνόρων, είστε οι χορηγοί της ακροδεξιάς και του φασισμού και του επερχόμενου ναζισμού στην Ευρώπη, μας λέγατε υπερβολικούς. Φάτην τώρα. Εντάξει. Αυτά δεν πέφτουν από τον ουρανό. Το 2% έγινε 8% για κάποιους συγκεκριμένους λόγους. Και αιτίας. Μία από τις αιτίες είναι το μεταναστευτικό. Υπάρχουν κι άλλες, έτσι, για να μην είμαστε δίκαιοι. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός ότι το ποσοστό 5 με έως 7% είναι η Φραντζίσκα Σρέτερ, επικεφαλής στο πρόγραμμα αυτού του προγράμματος, στο Ίδρυμα Friedrich Ebert, εξηγεί ότι όλα αυτά οφείλονται σε μεγάλες κρίσεις όπως πανδημία, ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, ενεργειακή κρίση και αυξήση των τιμών. Η μελέτη έχει τίτλο «Η αποστασιοποιημένη μεσαία τάξη». Επισημαίνει ότι οι ακροδεξιές συμπεριφορές είναι πιο διαδεδομένες στα χαμηλότερα οικονομικά κοινωνικά στρώματα, μία και οι κρίσεις τους πλήττουν αμεσότερα. Η στάση αυτή συνοδεύεται και από τη μείωση της εμπιστοσύνης στους κρατικούς θεσμούς και στη λειτουργία της δημοκρατίας, παρόλο που μία σαφής πλειοψηφία εξακολουθεί να υποστηρίζει αυτή τη μορφή διακυβέρνηση, αυτή που έχουμε τώρα. Ωστόσο, το 38% έχει συνωμοσιολογικές θέσεις, το 33% λαϊκίστικες και το 29%
εθνοαυταρχικές επαναστατικές συμπεριφορές. Τι είναι αυτό τώρα, ούτε κατάλαβα. Πρόκειται για μία αύξηση περίπου κατά περίπου 1/3 σε σχέση με την περίοδο πριν από την πανδημία. Επίσης έχει αυξηθεί ο σκεπτικισμός απέναντι στα κλασικά μέσα ενημέρωσης. Υπάρχουν λόγοι γι' αυτό. Πολλοί είναι αυτοί που ανησυχούν για την πορεία της δημοκρατίας, ανάμεσά τους και ο επικεφαλής της έρευνας Ανδρέας Τσίκ, ο οποίος επισημαίνει πως εάν οι άνθρωποι του μεσαίου χώρου που δεν θεωρούν τον εαυτό τους ακροδεξιό υιοθετήσουν θέσεις της ακροδεξιάς, τότε η δημοκρατία βρίσκεται σε κίνδυνο. Μάγος είσαι. Ποια δημοκρατία δηλαδή, αλλά εν πάση περιπτώσει. Σε αυτό το πλαίσιο γίνεται ρητή αναφορά και στο παρελθόν και στη δικτατορία του εθνικοσοσιαλισμού. Ο εθνικοσοσιαλισμός προέκυψε από το κέντρο της κοινωνίας και υποστηρίχθηκε από αυτό. Ακόμα και αν η ιδεολογία και η δημιουργία μιας φασιστικής κοινωνίας, συμπεριλαμβανομένης της προπαγάνδας και της κρατικής τρομοκρατίας, αναπτύχθηκε και εφαρμόστηκε από μια ναζιστική οργάνωση. Τέλος, η έρευνα θέτει το ερώτημα πώς η κοινωνία πρέπει να αντιμετωπίσει πολλαπλές κρίσεις. Το 53% τάσεται υπέρ της επιστροφής στο εθνικό, το 53% τάσεται υπέρ της επιστροφής στο εθνικό και ζητά να απομονωθεί από τον υπόλοιπο κόσμο, πιστεύοντας ότι οι γερμανικές αξίες και αρετές είναι απαραίτητα στοιχεία για την αντιμετώπιση των κρίσεων. Τώρα δεν χρειάζεται να συνεχίσουμε, βγάλτε τα συμπεράσματά σας, πάμε γρήγορα γιατί δεν έχουμε χρόνο. Πώς περνάει έτσι ο χρόνος βέβαια. Λοιπόν, ο Χακάν Φιντάν, ο άνθρωπος με τα... Να το ξαναπώ γιατί μπορεί δεν βλέπετε τις παλιές. Η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων Δημοκρατών Δικαστών και Εισαγγελέων της Ευρώπης με 20.000 μέλη έκανε ένα φάκελο τόσο δα, έτσι, τόσο, να. 4.000 σελίδες είναι νομίζω. Είχα τη δυνατότητα να δω κάποια πράγματα σε ένα ταξίδι μου στις Βρυξέλλες. Τον είδα δηλαδή το φάκελο. Που περιέχει, προσέξτε, ντοκουμέντα 4.000 σελίδες με την εμπλοκή του Ερντογάν και του Χακάν Φιντάν σε 200 υποθέσεις απαγωγής, βασανισμού και δολοφονίας κάποιον από αυτών σε 220 περιπτώσεις άτομα, γκιουλενιστές. Αυτός ο φάκελος, αυτή την ομάδα συμμετέχει ένας πρώην πρωθυπουργός του Βελγίου, παραδόθηκε στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο κατά του Ερντογάν και του Φιντάν. Τώρα ο Φιντάν έγινε λευκή περιστερά και κάνει χειροφιλήματα με τον Γεραπετρίτη. Ποιος είναι ο ένας, τι διαδρομή έχει ο ένας, τι διαδρομή έχει ο άλλος. Πάμε τώρα. Τη βούληση της Τουρκίας ώστε να λυθούν τα μακροχρόνια προβλήματα με την Ελλάδα στη βάση του αμοιβαίου σεβασμού εξέφρασε σήμερα ο Χακάν Φιντάν. Συγκεκριμένα, μιλώντας σε Τούρκους δημοσιογράφους στο σπίτι της Τουρκίας, εκεί που πήγαν και προσκύνησαν Μητσοτάκης, Νετανιάχου και Σία, μετά τη λήξη της Γενικής Συνέλευσης του ΙΕ, είπε ο Φιντάν στους δημοσιογράφους: υπάρχουν πράγματα που πρέπει να λυθούν ειδικά στο Αιγαίο. Ακούστε εδώ τώρα, γιατί ευτυχώς που υπάρχουν και Τούρκοι και μαθαίνουμε και τίποτα. Τα μακροχρόνια προβλήματα μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας είναι δυνατόν να λυθούν σε ένα πιο ευημερούν περιβάλλον, μετατρέποντάς τα σήμερα σε ευκαιρία. Πώς γίνεται τώρα η γαλάζια πατρίδα, η αμφισβήτηση 150 τόσων νησιών, η αποστρατικοποίηση, πώς θα γίνουν ευκαιρία ρε Φιντάν, για πες μας να καταλάβουμε δηλαδή. Κάποια συνταγή θα έχεις, προσέξτε τώρα. Το πρόβλημα είναι πώς θα το πετύχουμε αυτό, με κόλπα. Υπάρχει βούληση να λυθούν τα προβλήματα μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας με βάση τον αμοιβαίο σεβασμό και την καλή θέληση. Υπάρχουν τομείς συνεργασίας σε ένα ευρύ φάσμα θεμάτων, όπως η αποτροπή κλιμάκωσης της έντασης στο Αιγαίο, η προώθηση των οικονομικών δυνατοτήτων μεταξύ των δύο χωρών, κυρίως με επίκεντρο το Αιγαίο πέλαγος. Δηλαδή τι μπορεί να κάνει η Ελλάδα και η Τουρκία στο Αιγαίο πέλαγος, στο οποίο η Τουρκία δεν έχει τουρκικά νησιά και δεν έχει κυριαρχικά δικαιώματα. Τι να κάνουμε μαζί δηλαδή στο Αιγαίο πέλαγος. Τι δηλαδή, για πέστε μας. Χωρίς να έχει προηγηθεί οριοθέτηση, έτσι. Άρα η προώθηση οικονομικών δυνατοτήτων μεταξύ των δύο χωρών, κυρίως με επικέντρο το Αιγαίο πέλαγος,
η αύξηση των επαφών μεταξύ των δύο χωρών με κοινές δραστηριότητες. Συζήτησα εντατικά τα θέματα αυτά με τον αξιότιμο συνάδελφό μου, τον κύριο Γεραπετρίτη. Αυτό μας φοβίζει. Συζητούμε τι μπορούν να κάνουν και οι δύο πλευρές για να αυξήσουν, να προωθήσουν και να διαφοροποιήσουν τη θετική ατζέντα. Και πρόσθεσε, πρέπει να καταλάβουμε με ποιο τρόπο θα διασφαλίσουμε τα περιφερειακά συμφέροντα χωρίς να χάσουμε τα δικαιώματα της Τουρκίας. Να το ξαναπώ γαμώτος. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε, να αντιληφθούμε, να κατανοήσουμε με ποιο τρόπο θα διασφαλίσουμε τα περιφερειακά συμφέροντα χωρίς να χάσουμε τα δικαιώματα της Τουρκίας. Χωρίς να χάσουμε τα δικαιώματα της Τουρκίας. Άρα ό,τι κάνουν οι Τούρκοι θα το κάνουν χωρίς να χάσουν τα δικαιώματα που τα ξέρουμε ποια είναι. Η ελληνική πλευρά προσεγγίζει επίσης το θέμα καλή την πίστη και σύντομα θα υπάρξουν πιο συγκεκριμένα αποτελέσματα. Θα δούμε αυτή τη δουλειά μας να υλοποιείται με την επίσκεψη του Ερντογάν στη Θεσσαλονίκη το Δεκέμβριο. Λοιπόν, βγάλτε συμπεράσματα. Ο Δημήτρης Κερίδης έδωσε μία συνέντευξη στην ΕΡΤ και μίλησε μίλησε για το μεταναστευτικό. Δεν είναι μια άλλη εικόνα. Δεν μιλάει για διμερή συμφωνία της Ελλάδας με την Τουρκία, όπως πέρασε στα ελληνικά ΜΜΕ, στα φιλοκυβερνητικά, έτσι, τις προηγούμενες μέρες. Αυτός λέει ότι εμείς πρέπει να κινητοποιήσουμε την Ευρώπη. Είπε μάλιστα ότι οι τουρκικές βάρκες τουρκικής κατασκευής φουσκωτά με ξύλινο πάτο εμφανίζονται στη Μάνχη και με κινητήρες κινέζικους. Δηλαδή η Τουρκία, λέει, έχει εμπλοκή στη διακίνηση. Γιατί δεν κλείνει το εργοστάσιο η Τουρκία? Όταν λέει ότι υπάρχει ένα εργοστάσιο που παράγει τα φουσκωτά που περνάνε στο Αιγαίο και τώρα και στη Μάνχη. Και αυτό που κάνουν και τα σωσίβια. Γιατί δεν πάει η αστυνομία? Για δώσ' μου, σε ποιους πούλησες βάρκες? Είναι οι διακινητές. Και τελειώσαμε. Λύθηκε το πρόβλημα. Γιατί δεν γίνεται? Μα γιατί το τουρκικό κράτος είναι ο διακινητής. Λέει τώρα ο Κερίδης, θα μιλήσει την Πέμπτη με τη Γιώχανσον, έχουν συνάντηση, λέει, στις Βρυξέλλες και θα προσπαθήσουν να βρουν λύση. Τι λύση? Πάλι να ταΐσουμε τους Τούρκους χρήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να συνεχίζουν να μας δουλεύουν? Μπας περιπτώσει. Σημαντική ήταν η συνέντευξή του, μας έδωσε κάποιες πληροφορίες. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, τελευταίο θέμα. Είπαμε ότι δεν ξεκίνησε με τους σεισμούς. Δεν μπορούν να μας δουλεύουν. Η ιστορία ξεκίνησε από τα Χριστούγεννα, πριν τους σεισμούς στην Τουρκία, που μιλούσαν ότι θα πάμε, κάτι καινούριο θα ξεκινήσει. Οι σεισμοί λειτουργήσαν ως επιταχυντής σε αυτό. Άρα υπάρχουν κέντρα εκτός Ελλάδας και Τουρκίας, όπως λειτουργήσαν στις 3 προηγούμενες κρίσεις, τον τόμενο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Η πρώτη κρίση 76 το Χώρα, Ανδρέας Παπανδρέου βυθίσατε το Χώρα, μας οδήγησαν το πρωτόκολλο της Βέρνης, όπου τότε το υπέγραψαν ο Καραμανλής και ο Ντεμιρέλ και τι είπαν? Ότι η Ελλάδα και η Τουρκία δεσμεύονται να μην κάνουν έρευνες στο Αιγαίο πέραν των χωρικών υδάτων μέχρι να υπογράψουν συνυποσχετικό και να πάνε το θέμα στη Χάγη. Και τότε η Ελλάδα στην ουσία γκριζάρεσε με δική της υπογραφή το Αιγαίο ολόκληρο στο θέμα των ερευνών. Η Τουρκία φυσικά κολυσιέργησε, η Ελλάδα έλεγε ότι δεν ισχύει το πρωτόκολλο της Βέρνης, αλλά δεν έβγαζε σκάφη. Εντάξει, άρα στην πράξη ίσχυε. Ήρθε ο Παπανδρέου το 81, μια λέξη που τελειώνει σε μένος, και ήρθε, λέει, εγώ δεν αναγνωρίζω τίποτα από όλα αυτά.
σδρήμωξε την Τουρκία με το Κυπριακό, με τα IQ τότε της Ευρωπαϊκής Νομισματικές Μονάδες, βέτο παντού και μέχρι να σβήσει ο ήλιος και όλα αυτά, μέχρι που φτάσαμε το 1987 στην κρίση του Σισμίκ. Μια κρίση που σε επιχειρησιακό επίπεδο η Ελλάδα τη χειρίστηκε καλά, η οποία οδήγησε στη συμφωνία της Βουλιαγμένης, Παπούλια Γιλμάζ, τότε που ο Γιλμάζ μετά από αυτή την κρίση, στον Αστέρας Βουλιαγμένης έγινε, όταν υπέγραψε τη συμφωνία Παπούλια Γιλμάζ, μίλησε στο τηλέφωνο, δεν υπήρχαν κινητά τότε και κάποιες υπηρεσίες άκουγαν και είπε βάλαμε πόδι στο Αιγαίο με εκείνη τη συμφωνία. Ξέρετε τι έλεγε εκείνη η συμφωνία? Ό,τι ακριβώς συμφώνησαν τώρα. 3 επίπεδα, ο διάλογος, τα ΜΟΕ και η θετική ατζέντα. Μα τα ίδια ακριβώς, την ίδια συνταγή. Τελειώνει και αυτό και επιβεβαιώνει η Ελλάδα ότι ισχύει το πρωτόκολλο της Βέρνης και έβαλε ο Ανδρέας και το Κυπριακό στο ράφι. Από τότε πουλήσαμε για τα καλά το Κυπριακό, έτσι. Κανένας δεν το κατεβάζει από το ράφι. Εκεί στέκεται. Και βλέπουμε με τα μάτια μας ότι παθαίνουν οι Αρμένοι στο Καραμπάχ, το παθαίνουν και οι Κύπροι. Μην νομίζετε. Μακροσκοπικά, άμα το δεις, έτσι είναι. Πάμε τρίτη κρίση, ήμια. Πού καταλήγουν τα ήμια? Στη Μαδρίτη. Τι υπογράφουμε στη Μαδρίτη? Το πρωτόκολλο της Μαδρίτης και αναγνωρίζουμε στην Τουρκία νόμιμα δικαιώματα. Ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο. Νόμιμα. Αυτά επικαλείται τώρα η Τουρκία. Αυτά επικαλείται τώρα η Τουρκία. Λοιπόν, την ίδια συνταγή κάνουν και τώρα. Χρησιμοποιούν την κρίση του Ορούτς Ρέις και την ένταση και τις ύβρις του Ερντογάν. Ανέβηκε η ένταση, φτάσαμε κοντά σε όπου φτάσαμε με το Ορούτς Ρέις και σου λέει τώρα για να πάμε στην ίδια συνταγή, τα ίδια. Όταν λοιπόν ξεκίνησαν αυτά και αυτές οι προσεγγίσεις, βγήκαν εδώ οι γνωστοί προπαγανδιστές της κυβέρνησης και μας μιλούσαν για τη Χάγη. Αν χτυπήσετε στο διαδίκτυο, για να μην νομίζετε ότι λέω ότι θέλω, θα δείτε δεκάδες άρθρα για Χάγη. Λες και εμείς δεν πιστεύουμε στη Χάγη. Βεβαίως, μακάρι. Συνυποσχετικό, το οποίο θα λέει οι δύο χώρες αποδέχονται την δικαιοδοσία του δικαστηρίου για το θέμα της οριοθέτησης των θαλασσίων ζωνών και τίποτα άλλο. Ούτε αποστατικοποιήσεις, ούτε τίποτα. Αποδεχόμαστε να ορίσει τα όρια της ΑΟΣ και της Κεφαλοκρηπίδας. Φυσικά είναι προϋπόθεση να επεκταθούν στα 12 μίλια. Η Τουρκία δεν πρόκειται να το κάνει αυτό. Γιατί θέλει να βάλει στο συνυποσχετικό και όλα τα άλλα. Ενώ λοιπόν μας ζάλισαν, δεν θέλω να μην πω τώρα και τι, ότι θα πάμε στη Χάγη και τα λοιπά, βγαίνει ο Μητσοτάκης προχτές, μετά τη συνάντηση νομίζω, ή και πριν, δεν έχει σημασία γιατί και πριν γίνονται οι διαβουλεύσεις, και τι μας λέει? Η Χάγη είναι μακριά. Ξέρετε γιατί το είπε? Γιατί είδε τι θέλουν να βάλουν οι Τούρκοι στο συνυποσχετικό και ότι δεν κάνουν πίσω. Και τώρα μας τη γυρνούν. Μας λένε, προσέξτε, θα κάνουμε λέει συμφωνία με το μεταναστευτικό. Τα είπαμε και χθες, τώρα μην ξαναλερώνουμε το στόμα μας. Ότι θα προωθήσουμε τη θετική ατζέντα και ότι, άκου, εμείς λέει θα παίξουμε λέει τον κέριο ρόλο για να ξαναστρέψουμε την Τουρκία προς τη Δύση. Όποιος το λέει αυτό πραγματικά να πάει να ρωτήσει έναν ψυχίατρο. Δεν πρέπει να στέκει καλά στα μυαλά του. Ότι η Ελλάδα θα παίξει ρόλο του να ξαναγυρίσει την Τουρκία. Ξέρετε τη στρατηγική της Τουρκίας? Αν δεν ξέρετε μπείτε και διαβάστε. Που η Ελλάδα με τι επιρροή, πώς θα ασκήσει επιρροή στην Τουρκία για να την προσθέσει ξανά στη Δύση? Δεν ακούσατε τι είπε ο Ερντογάν προχθές για τον Πούτιν και για τη Ρωσία και για το μουσουλμανικό κόσμο? Τι είναι αυτά που λέτε? Τώρα λοιπόν μας την αλλάζετε και λέτε εκεί η Χάγη κοίται μακράν, έτσι? Είναι μακριά η Χάγη. Λοιπόν, αυτά ξέρετε γιατί γίνονται? Για έναν και απλόν λόγο. Εθνική στρατηγική. Δεν υπάρχει. Ό,τι τύχει. Όποιος μας πιέσει, πολύ ευχαρίστως, εδώ τα υποτακτικά, η υποτακτική βεβαίως να το κάνουμε, να το δούμε. Αυτό, εάν η Ελλάδα δεν απαλλαγεί από τους υποτακτικούς, δεν πρόκειται να δει άσπρη μέρα. Καληνύχτα.